κόσμου. Έχω δύο απορίες που αφορούν όχι μόνο τη σημερινή εκδήλωση την κομματική της Νέας Δημοκρατίας, αφορούν και άλλες αντίστοιχες εκδηλώσεις, όχι μόνο της Νέας Δημοκρατίας, όλων των κομμάτων. Πρώτον, εάν θα έκαναν τέτοιου είδους εκδηλώσεις τα κόμματα, εάν οι τηλεοράσεις δεν ήταν εκεί. Και δεύτερον, πόσο πολύ μπορεί να πείσει ο κύριος Σαμαράς τώρα, άλλος πολιτικός αρχηγός πριν και μετά, ότι κάνει μια καινούργια αρχή και αλλάζει τα πράγματα σε ό,τι αφορά τη λειτουργία του κόμματός του, όταν απ' έξω ήταν 100-150 πούλμαν. Δεν συμβαίνει μόνο, επαναλαμβάνω, στη σημερινή εκδήλωση. Και σε άλλες εκδηλώσεις και άλλων κομμάτων, όταν τα πούλμαν είναι περισσότερα από τα γιοταχή, τότε δεν ξέρω πόσο πολύ μεταβάλλονται τα πράγματα. Και 1000 πούλμαν να ήταν, η προσέλευση του απλού νεοδημοκράτη δεν μπορεί να την ακυρώσει κανένας. Δεν έχουν ξαναγίνει αυτά τα πράγματα. Δεν την αμφισβητώ. Εγώ λέω η πρακτική των κομματικών ηγεσιών να κουβαλάνε για λόγους ασφαλείας πούλμαν από τα πέρατα της χώρας ή του νομού είναι μια πρακτική η οποία συνηθίζεται μέχρι τώρα και κάποτε πρέπει να σταματήσει. Και 1000 πούλμαν να έχει, Μάκη μου, σου ξαναλέω ότι αυτήν την εγκυρότητα προσέλευσης αυθόρμητης δεν την ακυρώνουν. 100 πούλμαν με 50 άτομα, 5.000. Οι υπόλοιποι 45.000 σηκώθηκαν από το κρεβάτι τους, έφυγαν από την εκκλησιά που έκαναν το σταυρό τους Κυριακή να πάνε στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας. Είναι δεδομένο ότι υπάρχει πρόθεση ανασυγκρότησης. Δεν είδα τον κύριο Λογοσκούφη.